Ξεκινάμε με την κατηγορία 4, τα γατάκια ηλικίας 4 με 7 μηνών. Παρακαλώ να ετοιμάζονται τα junior της κατηγορίας 4, η αριθμή 200, 166, 191. Please prepare the juniors for category 4, numbers 200, 166, 191. Δεν το έχουμε σήμερα. Το έχουμε σήμερα. Απλά γράφει και μαλακή δεν μπορεί να πάρει τίποτα άλλο. Γράφει και δεν μπορεί να πάρει τίποτα άλλο. Δεν το έχουμε. Την κυρία ρώτα γιατί είναι καλό έτσι λέει. Και ο άλλος θέλει τίποτα. Πολύ καλό. Το έχουμε. Δεν είναι στη γωνία να παραλάβεις εκεί πέρα. Δεν είμαι εγώ, ιδιοκτήτης του. Να ακούσετε τα καπή σου ή όχι. Έτσι θα βγει, στεγνά, όπως είναι όλα. Ο ένας το ψήφισε ήδη. Τι σου είπα, μαλάκα. 2 έχουμε. Δεν έχουν λεφτά, θα μου πάρεις καφέ, γιατί αλήθεια θέλω καφέ. Στείλω τώρα τον Αθανασίου. 2 έχουμε. 2 έχουμε. Η γιαγιά έχει ψηφίσει. 188. Και της κατηγορίας το νούμερο 188.